Γιατί μερικές φορές το AI ξεχνάει αυτό που του πες νωρίτερα στη συνομιλία. Τα tokens είναι οι μονάδες με τις οποίες το AI επεξεργάζεται τη γλώσσα. Δεν είναι ακριβώς προτάσεις, είναι κομμάτια λέξεων ή ολόκληρες λέξεις. Φαντάσου ότι κόβεις ένα κείμενο σε μικρά κομματάκια. Αυτά είναι τα tokens. Κάθε φορά που γράφεις κάτι στο AI, το μετατρέπει σε token για να το επεξεργαστεί. Και κάθε απάντηση που σου δίνει επίσης μετράται σε token. Και αυτό μας φέρνει στο context window, τη μνήμη του AI μέσα σε μια συνομιλία. Είναι ο αριθμός των tokens που μπορεί να έχει ταυτόχρονα μπροστά του. Φαντάσου ένα τραπέζι με περιορισμένο χώρο. Όσο χαρτιά χωράνε, αυτά θυμάται. Όταν ο χώρος γεμίσει, τα παλιότερα πέφτουν από το τραπέζι. Γι' αυτό σε πολύ μακριές συνομιλίες, το AI μπορεί να χάσει τον ηρμό. Το Claude, για παράδειγμα, έχει πολύ μεγάλο context window. Μπορείς να του δώσεις ολόκληρο έγγραφο και να εργαστεί με αυτό χωρίς να χάσει πληροφορία. Και τώρα που το ξέρεις και γιατί να κρατάς τη συνομιλία σου με το AI καθαρές και συγκεκριμένες.